Απλώνεται η Μεσόγειος και από τις τρεις μεριές την περιεργάζονται οι ακτές της Αφρικής με τους λεπτούς φοίνικες, οι γυμνές έρημοι της Συρίας και τα πολυπληθή σκαμμένα από τη θάλασσα παράλια της Ευρώπης. Στέκει στην άκρη, πάνω από την ακίνητη θάλασσα, η αρχαία Αίγυπτος, ηδημένη με σίδηρο Ρώμη, άπλωσε τις ελεύθερες της αποικίες η εύθυμη Ελλάδα. Βρήθη η Μεσόγειος από τα νησιά της, πνιγμένα σε ανθισμένους κήπους. Κανέλες, αμπέλια, σικές χαιρετούν με τα κλαριά τους που στάζουν μέλι. Κολόνες, λευκές σαν τα στήθια Παρθένας, φεύγουν στο πλούσιο ξυλώδες σκοτάδι. Το γεμάτο πάθος μάρμαρο ανασένει, αναμένω με τη μαγική σμήλη και θαυμάζει ντροπαλά την απαστράπτουσα γύμνια του. Στεφανωμένη με τσαμπιά και θυρσούς, με σκύφους στα χέρια, μαρμάρωσε μέσα στον ξέφρενο χορό της η Ελλάδα. Οι αίριες νεαρές και λιγερόκορμες, με χυμένες μπούκλες, κάρφωσαν εμπνευσμένα τους μαύρους τους οφθαλμούς. Σύριγγα αποδεμένα καλάμια, τύμπανα αγκαλιασμένα με κισό. Και λέει ο καθαρός σαν τον πρωινό ουρανό, σαν την εφηβεία φωτεινός κόσμος των Ελλήνων και θαρρείς πως ακούς την πνοή του αυλού. Η ζωή είναι φτιαγμένη για τη ζωή. Να ζεις τη ζωή σου με τις ειδονές της. Κάνε τα πάντα για αυτήν. Δες πόσο στρογγυλά και θαυμάσια είναι τα πάντα στη φύση. Πως όλα αποπνέουν ομόνοια. Απολάμβανε τη ζωή σου, θεόμορφε και υπερήφανη αφέντη του κόσμου. Στεφάνωνε με κλαδιά δριός και δάφνης το πανέμορφό σου μέτωπο. Πέτα με άρμα, οδηγώντας επιδέξια τα άτια στους λαμπρούς αγώνες. Διώξε την ιδιοτέλεια και την απληστία από την ελεύθερη και υπερήφανη ψυχή σου. Η σμήλη, η παλέτα και ο αυλός φτιάχτηκαν για να κυβερνούν τον κόσμο και όλους τους κυβερνά το ωραίο. Η ζωή είναι φτιαγμένη για τη ζωή, για την ειδονή. Μάθε να είσαι άξιος της ειδονής.